Έκτη. Και πάμε. Κύριε Παναγούλα μου, τι φτιάνεις? Καλά, Γιαννούλα μου. Να εδώ, παλεύω. Με τη λίτσα δεν το είπα καλά. Το ξέρω. Κάτσε. Ησυχία παρακαλώ και πάμε. Παναγούλα μου, τι φτιάνεις? Καλά, Γιαννούλα μου. Εδώ πηδεύουμε με την Φιλίτσα και την Νίνα. Καλά, τι είναι ολόιδιες. Πώς δεν τις... Αχ, τώρα τα μπέρδεψα. Δεν πειράζει. Καλέ, πώς δεν τις μπερδεύεις? Αυτές είναι ολόιδιες. Όχι ολόιδιες. Ολόιδιες είναι. Δεν είναι ολόιδιες. Είναι, σου λέω. Είναι, καθόλου δεν είναι. Ολόιδιες είναι. Δεν είναι μόνο. Είναι, δεν τις βλέπω εγώ. Όπως βλέπεις στο πρώτο τσάρτ. Όπως βλέπεις στο πρώτο τσάρτ, όπως βλέπεις στο πρώτο τσάρτ. Παράγει περισσότερο γάλα. Η Νίνα. Η Νίνα. Η Νίνα. Όχι εγώ. Επόμενο τσάρτ παρακαλώ από εδώ. Αλλαγή τσάρτ παρακαλώ. Έχει και δεύτερο τσάρτς. Το έδειξα τώρα. Ξαναπείτε το από εδώ. Αφού είναι έτσι. Εντάξει. Και στο επόμενο παρακαλώ, καλά το γυρίζω έτσι. Σιγά. Στα statistics. Στα σταστή. Τώρα με μπερδεύεις. Ναι. Executive summary conclusion. Εδώ είναι το conclusion. Να το πούμε πάλι. Ναι. Στα statistic. Στα ποια? Statistics. Κάτσε. Όπως βλέπεις. Όπως βλέπεις. Μου ήρθε τώρα και Ναι, το είπα ωραίο ήταν έτσι. το κάνει. Πώς το είπαμε? Executive summary. Executive summary. Executive summary. Conclusion Νίνα. Ναι, βέβαια. Το χάλασα. Άρα η Νίνα είναι πιο αποδοτικιά. Είναι έτσι καλά. Έτσι. Άμα θες. Να σου δω ακόμα θες και ένα κουκλού, ένα Τι είναι αυτόν εδώ? κουκλί, πώς το λένε. Μπουκλιτάκι. Είναι εδώ. Άμα θέλεις να σου αφήσω και ένα μπουκλιτάκι για την παρουσίαση. Εδώ το παιδάκι μου. Η Νίνα. Α, μάλιστα. Η Νίνα. Α, ωραία είναι. Αυτή είναι που παράγει του γάλα του πουλί. Μάλιστα. Τότε είναι καλά έτσι. Ναι.